Γεια σου Δημήτρη. Γεια σου Σπύρο. Γιατί γελάς Δημήτρη? Γιατί έχεις πολύ γελία φάτα Σπύρο. Μπράβο Δημήτρη. Δεν το περίμενα ποτέ αυτό από σένα. Έχεις να μου δείξεις κανένα κόλπο Σπύρο ή πέρασε έτσι για το γεια σου? Πολλά άλλα, θα σου δείξω μόνο ένα τώρα. Ποιο κόλπο? Κοίτα Δημήτρη, θα εξαφανιστώ Δημήτρη. Για να σε δω. Πού πήγε? Είδες Δημήτρη? Πού πήγε? Πού είσαι? Μέσα στο δωμάτιο Δημήτρη, αλλά δεν με βλέπεις. Σοβαρά και τώρα? Τι, θα μείνεις έτσι για πάντα? Όχι ρε Δημήτρη, θα εμφανιστώ πάλι. Θα εμφανιστείς? Δεν μεταξύ χτύπα και το κινητό σου, μαλάκα. Πρέπει να εμφανιστείς για να το σηκώσεις. Έρχομαι. Σήκωσε το κινητό Σπύρο. Δεν το πρόλαβα. Φου ρε πούστη μου. Κρίμα. Ποιος ήτανε Σπύρο? Δεν πειράζει ρε Δημήτρη. Ποιος ήτανε Σπύρο? Δεν ξέρω ρε Δημήτρη. Δες το Σπύρο τώρα. Με τις μαλακίες μαζί ρε Δημήτρη. Χάσαμε το κινητό ρε Δημήτρη.